Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό μας βίντεο θα ανοίξουμε φάκελάκια Panini 2026. Πάμε, ξεκινάει πρώτα ο φίλος μου. Λοιπόν, πάμε, νάτες. Λαμίν Γιαμάλ, πρώτη κάρτα. Καλός. Αυτό είναι κάπου τον θυμάμαι, αλλά δεν θυμάμαι το όνομα. Ωραία, πάμε στο δεύτερο φακελάκι. Νάτι. Ωραία, πάμε στη δικιά μου σειρά. Ποιος είναι αυτός, Καν. Λίβερπουλ. Ολυμπιακός. Παιδιά, τις έχουν κάνει πολύ ωραίες. Πώς είναι αυτή, τι. Πολύ ωραία, δεν ξέρω. Και αυτός, πάμε στο δεύτερο φάκελάκι. Πάμε. Άγιαξ. Αυτή. Τι, 147. Αυτή παίζει να είναι πολύ άχρηστη, 104. Αυτή εδώ, παιδιά, το σημερινό μας βίντεο. Δυστυχώς δεν πετύχαμε κάτι καλό. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.